Και δεκάδες μπιφτέκια με τυρί γεμιστά. The Voice. Τι έγινε, coach, δεν γυρνάμε καρεκλίτσες? Δεν σας άρεσε η φωνούλα μας, Αντωνάκη Ρέμο, καθόλου? Ηρακλής και έτσι, δεν κατάλαβα. Θα σε περιλάβω με τη Φωστηράρα στα play-off εσένα της Football League. Τι, το σπινάκι, εντάξει, τα μπλέξαμε με Ντέμι και όλα τα άλλα παιδιά τα δικά μας τίποτα. Δες τον άλλο, το Ράφλα, βλέπεις. Ο άλλος, ο Ράφλας είναι και συμπατριώτης. Μπράβο ρε, κορυφέ, εσύ πήδα κανένα κύμα ρε μεγάλε. Πήδα Άρα κανένα σου κύμα. κάτσει. Έτσι, Μελενάκη, εσένα σ' αγαπάμε, εντάξει, γιατί Αθλανίδου και Αθλανή της Αχιλλέας, μεγάλη εποχή, Παοκάρα. Και έχει ισομορφύνει πολύ, Εντάξει, και άμα δεν θες να γυρίσεις καρέκλα, έλα να μας δεις το πρωί από κοντά. Άμα θέλεις, εκεί θα είμαστε. Nova Sport FM 94,6 το πρωί. Καθημερινά, 7 με 10. Εντάξει, Μελίνα. Να πούμε άλλο ένα, παιδιά. Ήταν μωρέ μπήκαν τα γύρια στο Μαντρί. Οι καμένοι στο ζέσταμα έρχονται στο Nova Sport FM 94,6. 7 με 10 καθημερινά. Συντονιστείτε. Κλείς τώρα το ταγάρι.